ανάμεσα στην εορτή της Αναλήψεως και στη μεγάλη εορτή της Πεντηκοστής έρχονται στο προσκήνιο μεγάλες προσωπικότητες να εορτάσουμε και να τιμήσουμε. 7η Κυριακή από του Πάσχα σήμερα και η Εκκλησία μας τιμά και γεραίρει τους πατέρας της Εκκλησίας και ειδικότερα τους 310 και 8 οσίους και θεοφόρους πατέρας του συγκροτήσαντας την πρώτη ενοικαία της Βυθινίας το έτος 325 σύνοδον οικουμενικήν. Μια σύνοδος η οποία εγένετο το υπόδειγμα δια όλας τα οικουμενικά συνόδους που ακολούθησαν. Και βεβαίως η σύνοδος η πρώτη η οικουμενική ή το σπουδαιοτάτη, διότι έθεσε τα θεμέλια, αλλά και η πρώτη εκείνη που κατεδίκασε την αίρεση και δι των αριανισμών, εκείνη η οποία θέσπισε τα 7 πρώτα άρθρα του Συμβόλου της Πίστεως, εξέδωκε 20 κανόνας και το έργο της υπήρξε σπουδαιότατο. Αλλά είπαμε, θυμούμε τους πατέρας της Εκκλησίας. Τι είναι όμως πατήρ της Εκκλησίας? Τι σημαίνει πατήρ της Εκκλησίας? Και συγκεκριμένα πατήρ και διδάσκαλος της Εκκλησίας. Πατέρας και διδάσκαλος της Εκκλησίας λέγεται ο Θεοφόρος και πνευματοφόρος εκείνος Ανήρ, ο οποίος τη εμπνεύση του Παναγίου Πνεύματος έζησε Άγιον βίων, ο οποίος φωτίστηκε από το Πανάγιον Πνεύμα και έζησε εμπειρίες Θεού, δίδαξε είτε με τον γραπτό λόγο είτε με τον προφορικό λόγο, αγωνίστηκε, είχε ιεραποστολικό φρόνημα, είχε αισθήματα φιλανθρωπίας και φιλαδελφίας και έδωκε το φως του Χριστού εις την οικουμένη. Γι' αυτό και η Εκκλησία ήρθε και τους ονόμασε πατέρας και διδασκάλους. Δεν είναι όλοι οι Άγιοι πατέρες και διδάσκαλοι της Εκκλησίας. Και υπάρχουν ακόμη και οι εκκλησιαστικοί συγγραφείς. Άλλο αυτό. Ο εκκλησιαστικός συγγραφέας είναι εκείνος ο οποίος έγραψε, έκανε περιγραφή, έστω ιστορία εκκλησιαστική, αλλά δεν ονομάστηκε πατήρ και διδάσκαλος της Εκκλησίας. Οι πατέρες και διδάσκαλοι της Εκκλησίας, αυγασθέντες, δηλαδή φωτισθέντες υπό του Παναγίου Πνεύματος, έδωκαν το ήθος και το φρόνημα και ηρμήνευσαν την Αγία Γραφή, τις Θείες εντολές στο λαό του Θεού, κοντά στο λαό του Θεού. Γι' αυτό και κατεξοχήν έχει κι άλλο ένα όνομα η Ορθόδοξη Εκκλησία. Ονομάζεται και Εκκλησία των Αγίων και Θεοφορών Πατέρων. Και βεβαίως όλοι οι αιώνες ανέδειξαν πατερικές μορφές. Και βεβαίως σε όλους τους αιώνας ο Θεός έδωκε αυτά τα φωτεινά πνεύματα, έδωκε αυτούς τους οδοδείκτας δια των λαών. Οι πρώτοι αιώνες ανέδειξαν τους λεγόμενους αποστολικούς πατέρας. Ευθύς μετά τους Αποστόλους έχουμε τους αποστολικούς πατέρας που συνέχισαν το έργο των Αποστόλων, ως ήταν ο Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, ως ήταν ο Ιερός Πολύκαρπος, με εκείνο το φοβερό μαρτυριόν του, που όταν ο Ανθίπατος του είπε ότι θα σε βασανίσω και θα σε ρίξω εις την φωτιάν εάν δεν βλαστημίσεις των Θεών και αν δεν προσκυνήσεις τα είδωλα, εκείνος είπε την περίφημη εκείνη φράση «80 και 6 έτη δουλεύω τον Κύριόν μου, πώς τώρα να τον αρνηθώ?» και οδηγήθη εις το μαρτύριον. Αλλά εκτός από τους Αποστολικούς πατέρας έχουμε και τους Απολογητάς, μια άλλη μερίδα, όπως ο Άγιος Ιουστίνος, ο φιλόσοφος και μάρτης, για να ακολουθήσουν
μεγάλοι πατέρες, ως ο Μέγας Αθανάσιος, ο ήρωας αυτός της πίστεως που σήκωσε όλο το βάρος, το θεολογικό. Στη συνέχεια να έχουμε τους Καπαδόκας πατέρας, είναι η χρυσή εποχή των πατέρων, ο 4ος αιώνα, με τον Μέγα Βασίλειο, τον Ιερό Χρυσόστομο, τους δύο Γρηγορίους, το ύψος αυτό της θεολογίας, που τα συγγράμματά των και τα κηρύγματά των είναι απαράμιλα και θέτουν γερά θεμέλια για την όλη θεολογία της Εκκλησίας. Και όταν λέγουμε θεολογία της Εκκλησίας και όταν λέγουμε ότι οι πατέρες θεολόγησαν, δεν εννοούμε απλώς την γνώση περί της θεολογίας, μίαν επιστημονική δηλαδή γνώση του Θεού, αλλά εννοούμε θεολογία την εμπειρία του Θεού. Είχαν γεννήσει από η ψυχή των και ύπαρξη των πατέρων της Εκκλησίας από θεϊκές εμπειρίες. Για να ακολουθήσουν οι επόμενοι αιώνες με άλλους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας, ονοματίζουμε μερικούς. Μάξιμος ο Ομολογητής, στη συνέχεια Ιωάννης ο Δαμασκηνός, περασπιστής των Ιερών Εικόνων, Μέγας Φώτιος, Σημειών ο Νέος Θεολόγος, αλλά και οι χωροί ακόμη μη λησμονούμε των πατέρων που έλαβαν τον τίτλο ως ασκητικοί πατέρες. Σιάκ ο Σύρος, Εφραίμ ο Σύρος, Ιωάννης συγγραφεύς της Κλίμακος, αλλά και οι πατέρες οι υμνογράφοι ως ο Ανδρέας Κρήτης, ο Ρωμανός ο Μελωδότος, για να φτάσουμε στο σημείο τον νέο θεολόγο μέχρι τον 14ο αιώνα, τότε που λάμπουν στο πνευματικό στερέωμα Γρηγόριος ο Παλαμάς, Σάββας ο Βατοβιδινός, Φιλόθεος Κόκκινος και τόσοι άλλοι μεγάλες μορφές, μέχρι και τα κατοπινά χρόνια, μέχρι και αυτών των Άγιων Νεκτάριων και των Κοσμάν των Ετωλών, αλλά και των Οικόδημων των Αγιορείτην. Πατέρες της Εκκλησίας, που δεν είναι μια νεκρά παρακαταθήκη, που δεν είναι παρελθοντολογία, που δεν είναι αντικείμενα του μουσείου, αλλά είναι πηγές, είναι φάροι φωτεινοί, είναι πατέρες της Εκκλησίας. Όσο ωραιότατα ακούσαμε στο σημερινό δοξαστικό, ακούσαμε των Αγίων Πατέρων ο χορός και στη συνέχεια δύο καταπληκτικές εκφράσεις για τους πατέρες της Εκκλησίας. Να λέγονται αστέρες πολύφωτοι του νοητού στερεώματος, δηλαδή του παραδείσου, αλλά και λίγο πιο ύστερα την άλλη σπουδαιοτάτη φράση του δοξαστικού εκείνου, να λέγει μυρίπνο άνθη του παραδείσου. Γιατί οι πατέρες της Εκκλησίας μας δίδαξαν την αλήθεια, μας δίδαξαν τον φόβο Θεού, μας δίδαξαν την ευλάβεια, την ιεροπρέπεια. Μας δίδαξαν οι πατέρες της Εκκλησίας πως ο άνθρωπος που πολύ καλά κατήχαν όλα τα ζητήματα του ανθρώπου, πως ο άνθρωπος, πως ο πιστός, πως ο χριστιανός θα γίνει και αυτός άνθος του παραδείσου. Θα είναι ο άνθρωπος και αυτός ένας λαμπρός αστέρας μέσα εις τον παράδεισον. Λησμονούμε ενίοτε μέσα στην ενδοκοσμικότητά μας, λησμονούμε αυτόν τον τελικών προορισμών μας, που είναι η κατάκτηση του παραδείσου. Να όμως που οι πατέρες της Εκκλησίας σήμερα μας το υπενθυμίζουν αυτό, και δεν ήταν τυχαίες προσωπικότητες, ήταν πεπαιδευμένοι άνθρωποι οι οποίοι σπούδασαν την θύραθεν, την κλασική του τεστ, την παιδείαν, αλλά και τα Ιερά Γράμματα, και ήταν αυτοί οι οποίοι έκαναν την σπουδαιτάτη σύνθεση του ελληνικού και χριστιανικού πνεύματος, αυτό το οποίο ονομάζουμε πολιτισμών ελληνοορθόδοξων, ελληνοχριστιανικών. Αυτούς λοιπόν τους πατέρας τιμώμεν σήμερα, και πόσο θα έπρεπε, κάνω την σκέψη, πόσο θα έπρεπε η νέα γενιά και τα σχολεία μας και η εκπαιδευτική κοινότητα να αρδεύει μέσα από αυτά τα νάματα, μέσα από αυτές τις πραγματικές και ζωντανές πηγές,
τα συνθήματα εκείνα, τα μηνύματα εκείνα, τα οποία πραγματικά εξυψώνουν τον άνθρωπον. Πόσο θα έπρεπε στα σχολεία μας υπέροχα κείμενα των πατέρων, των καταδικών μας πατέρων, να διδάσκονται στα παιδιά μας. Όταν στο εξωτερικό, στην Ευρώπη και στην Αμερική, υπάρχουν σπουδαιότατα ερευνητικά κέντρα και ειδικά μελετητήρια για τους δικούς μας Έλληνας πατέρας και ειδικές έδρες για τον Χρυσόστομο και για τον Βασίλειο και τον Γρηγόριο τον Παλαμάν, εμείς πόσο υπολοιπόμεθα και πόσο λησμενούμε αυτή την Ιερά Παρακαταθήκη και αυτόν τον ατίμητο θησαυρό που ονομάζονται πατέρες της Εκκλησίας. Έχουμε προνόμιο ότι έχουμε πατέρας της Εκκλησίας. Άλλοι λαοί δεν έχουν πατέρα της Εκκλησίας και εμείς έχουμε αυτή την παρακαταθήκη και αυτή την πνευματική κληρονομιά. Γι' αυτό μέλημά μας να είναι όχι απλώς η τιμή, όχι απλώς να γνωρίζουμε, αλλά να εμβαθύνουμε στα πατερικά κείμενα, να κάνουμε μία στροφή προς την πατερική μελέτη και κατεξοχήν προς το πατερικό ήθος και φρόνημα. Και αυτό το πατερικό ήθος και φρόνημα μας λέγει: γίνε άνθρωπος πιστός για την κατάκτηση του παραδείσου. Να έχουμε λοιπόν την ευχή των Αγίων Πατέρων και με την ευχή των Πατέρων να ζούμε τον βίον μας τούτον.